Χαίρετε και καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα tutorial της 01 Generator. Για όσους δεν με ξέρουν, είμαι ο Νίκος και θα συνεχίσουμε το tutorial της κατασκευής ενός ηλεκτρονικού καταστήματος. Αυτό είναι το part 2 και να δούμε τι θα καλύψουμε στο part 2. Ξεκινάμε αμέσως. Στο part 2 έχουμε το κατάλογο, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι του ηλεκτρονικού μας καταστήματος. Στο κατάλογο περνάμε όλα τα προϊόντα μας και θα δούμε πώς το κάνουμε τώρα και όλες τις λεπτομέρειες του. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν, καθώς έχουμε πολλά να καλύψουμε σε αυτό το part. Λοιπόν, θα ξεκινήσω το Chrome μου, έχω ξεκινήσει ήδη το web server μου, WAMP. Όσοι δεν χρησιμοποιούν WAMP, για να αρχίσουν τι είναι το WAMP, έχω ένα tutorial για WAMP, έχω δημιουργήσει ένα tutorial για το WAMP server. Είναι πράσινο WAMP, οπότε σημαίνει ότι όλα τρέχουν κανονικά. Localhost, κάθετος, να θυμηθώ λίγο, www είναι στο localhost, local disk, shell δηλαδή, WAMP www είναι 01 shop, 01 shop, enter. Και ο admin είναι admin αυτό εδώ. Θα πω στο admin κατευθείαν και στο shop μου για να βλέπω ταυτόχρονα και τι φτιάχνω στο shop μου. Ωραία, με βάλει κατευθείαν μέσα, ό,τι φαίνεται με θυμάται και φορτώθηκε και το shop μου. Αυτά είναι τα επιτυπώδες, τα δείγματα που φτιάχνει η PrestaShop μετά κατά την εγκατάσταση. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Πάμε καταρχάς εδώ πέρα πάνω δεξιά, πατάω στο My Shop, General Shop, My Preferences, αυτή τη στιγμή έχουμε μόνο τα αγγλικά, οπότε για αρχή ας εγκαταστήσουμε τα ελληνικά για να έχουμε τα πάντα στα ελληνικά και να τα έχουμε και διαθέσιμα φυσικά τα ελληνικά και στην προστινή μας σελίδα. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Θα πάμε Localization και θα πάμε Translations. Εδώ πέρα στο δεύτερο section, Add Update Language, θα ψάξουμε Greek και διαλέξουμε Outdoor Update. Τόσο απλά και περιμένουμε να εγκατασταθεί από μόνη της η γλώσσα. Μπορούμε να βάλουμε όσες γλώσσες θέλουμε. Αυτή τη στιγμή το PrestaShop είναι στην έκδοση 1.6.1.4, είναι η τελευταία. Σύντομα θα βγει η 1.7, η οποία θα έχει μεγάλες αλλαγές στο default theme της PrestaShop. Το default theme είναι αυτό εδώ, θα αλλάξει εντελώς. Και φυσικά μπορούμε να δούμε, να κάνουμε μια μικρή παρένθεση. build.prestashop.com, μπορούμε να δούμε τα τελευταία νέα που φτιάχνουμε στην PrestaShop, άμα σας ενδιαφέρει. Εγώ ακολουθάω. Αυτό είναι μια ιδέα πώς θα φαίνεται το theme στην 1.7. Αρκετά όμορφο μπορώ να πω, αρκετά ωραία αναβάθμιση. Χρησιμοποιούν καινούργιες τεχνολογίες για το theme.
το οποίο είναι πολύ καλό. Αυτά λοιπόν, κλείνει η παρένθεση και συνεχίζουμε από εκεί που σταματήσαμε. Έχει εγκατασταθεί η γλώσσα μας. Θα πάμε εκεί που πήγα πριν, My Preferences, και θα διαλέξω ελληνικά Save. Εδώ μπορείτε να αλλάξετε και κωδικό άμα θέλετε, αργότερα. Μπορείτε να συνδεθείτε στα add-ons στις PrestaShop απευθείας. Όπως βλέπετε όλα έγιναν ελληνικά, πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ ωραία, και πάμε στο κατάλογο μας. Πατάμε κατάλογος. Αυτή τη στιγμή έχω 7 προϊόντα τα οποία έχει εγκαταστήσει η PrestaShop, by default, από τις μαζικές ενέργειες και επιλογή όλων. Και μετά ξανά μαζικές ενέργειες και διαγραφή επιλεγμένων. Ok, λοιπόν, καθώς δεν τα θέλουμε αυτά τα προϊόντα, και μια που το θυμήθηκα, σαν να γίνει λίγο σήμερα που λέξτε εδώ. Ωραία. Μια που το θυμήθηκα, όπως έλεγα, θα πάμε πάλι localization, το οποίο είναι εντοπιότητα, και θα πάμε κανόνες φορολόγησης. Έχει περάσει ήδη τα ελληνικά, όπως βλέπω εδώ πέρα, μαζί με τη γλώσσα, οπότε όλα ωραία, όλα καλά. Θα πάμε πίσω στο κατάλογο εφόσον τα πέρασε. Μπορείτε να περάσετε άλλο κανόνα φορολόγησης αν είστε π.χ. Αγγλία ή Βουλγαρία ή κάτι. Και θα ξεκινήσουμε να περάσουμε προϊόντα. Αυτή τη στιγμή έχω διαγράψει τα προϊόντα. Θα κάνω και μια ανανέωση να δω ότι όντως δεν υπάρχει κανένα προϊόν στη σελίδα μου. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, καταρχάς θα δημιουργήσουμε μια κατηγορία προϊόντων. Λοιπόν, θα τη σφίσω αυτήν εδώ, διαγραφή, δεν έχω τώρα διαγραφή. Τώρα δεν έχω καμία κατηγορία. Θα δημιουργήσω μια καινούργια κατηγορία, προσθήκη νέας κατηγορίας. Όνομα κατηγορίας. Στρώματα. Θα βάλουμε στρώματα. Είναι στην χωρική κατηγορία Home, δηλαδή την αρχική μου σελίδα. Μπορούμε να δώσουμε μια μικρή περιγραφή και καλό είναι. Εγώ βάζω dummy text τώρα, Lorem ipsum dolor. Category cover image, μπορούμε να βάλουμε μια cover image άμα θέλουμε. Θα βάλω ένα από τα στρώματα. Πολύ ωραία. Μπορούμε να βάλουμε thumbnail άμα θέλουμε, το οποίο καλό θα μας λέει να είναι 125x125, όπως και το προτινόμενες διαστάσεις για το cover image 870x217. Εμένα δεν είναι έτσι και θα φαίνεται και άσχημα κιόλας, γι' αυτό ίσως και να το βγάλω. Δίνουμε ένα μετατίτλο πολύ σημαντικό για SEO, στρώματα κρεβατιού, παύλα, και βάζουμε μετά την παύλα 01 shop, το όνομα της επιχείρησής μας. Επίσης, πολύ σημαντικό, μεταπεριγραφή. Γράφουμε μια περιγραφή της κατηγορίας, π.χ. στρώματα κρεβατιού, μαλακά, σκληρά, ορθοπαιδικά, όλου του τύπου, για το εξοχικό και τα διάφτα, με τα λέξη κλειδιά, στρώματα, κόμμα. Αυτό είναι ένα λέξη κλειδί και κατευθείαν η PrestaShop μας δείχνει ότι το έχει πάρει ως μία λέξη κλειδί μετά το κόμμα. Κρεβάτι,
Μπορείτε να βάλετε Greek list με τα λέξη κλειδιά, αλλά και ελληνικά. Κρεβάτι πάλι. Καλό είναι χωρίς τόνους στα ελληνικά, γιατί ως συνήθως στο Google γράφουν χωρίς τόνους. Και ένα φιλικό URL, στρώματα. Στα ελληνικά, στα Greek list καλά είναι πάντα, για φιλικό URL. Πρόσβαση ομάδος είναι από όλους προσβάσιμη αυτή η κατηγορία. Όπως βλέπουμε τώρα, για πολυγλωσσία, αυτό είναι στα αγγλικά. Θα είναι ορατό στα αγγλικά. Πάρα πολύ ωραία. Αυτό γίνεται σε όλες τις φόρμες της PrestaShop. Τώρα για να το κάνω στα ελληνικά, δηλαδή εδώ πέρα αυτό είναι off κανονικά. Έτσι, κανονικά πρέπει να πω matrices. Οπότε θα το αλλάξω. Matrices. Θα το γυρίσω στα ελληνικά. Βλέπουμε ότι όλα αλλάζουν. Θα το βάλω εδώ στρώματα. Είπαμε μια περιγραφή της κατηγορίας, λέμε το lore. Στρώματα. Μετά περιγραφή. Μετά τίτλος. Στρώματα. Εμφανίστηκαν τα στρώματα για ένα πελάτη. Στρώματα κρεβατιού. Μπορείτε να βάλετε και αυτό εδώ, άμα θέλετε. Είναι ένα shop. Ετικέτες, φιλικό URL, ξαναγυρνάω στα αγγλικά και εδώ το κάνω matrices και αυτό φιλικό URL matrices, πάρα πολύ ωραία. Ωραία, είμαι ικανοποιημένος με τη φόρμα, θα τα αποθηκεύσει. Έχω δημιουργήσει την κατηγορία προϊόντων μου, πολύ ωραία. Και πάμε στα προϊόντα. Ξεκινάμε αμέσως να περνάμε προϊόντα. Προσθήκη νέο προϊόν. Στρώμα 1251. Κωδικό αναφοράς, barcode. Αυτά είναι logistics. Άμα θέλετε θα περνάτε για την αποθήκη σας, δεν θα το καλύψουμε σε αυτό το tutorial, τα αφήνετε κενά. Θέλω να είναι ενεργοποιημένο, άμα δεν θέλετε να είναι ενεργοποιημένο πατάτε ένα όχι. Άμα θέλετε να ενεργοποιηθεί απευθείας με το που αποθηκεύσετε. Οπότε θα πατήσω όχι, γιατί ακόμα δεν θέλω να εμφανιστεί μπροστά, ειδικά άμα τρέχει το κατάστημά μου. Γιατί η PrestaShop έτσι όπως δουλεύει, πρώτα περνάμε το στρώμα, το όνομα, μια σύντομη περιγραφή και μια περιγραφή άμα θέλουμε, αποθηκεύουμε και έπειτα πηγαίνουμε στα υπόλοιπα sections. Πρέπει να αποθηκευτεί μία φορά και μετά να πάμε να περάσουμε τιμές, υλιό, συνδέσμους κτλ. Οπότε, καλά είναι να ξεκινάτε να είναι απενεργοποιημένο το προϊόν. Πολύ ωραία κατάσταση, είναι νέο, δεν είναι μεταχειρισμένο ούτε ανακατασκευασμένο. Εμφάνιση θέλω να είναι παντού. Μια σύντομη περιγραφή, λορέμι ψουντολόρ, μια μεγάλη περιγραφή, ας βάλουμε λίγα ακόμα πράγματα στη μεγάλη περιγραφή. Ωραία. Ετικέτες, κρεβάτι, στρώμα, μαλακό. Είπαμε με κόμμα κατευθείαν δημιουργείται η ετικέτα. Αποθήκευση και παραμονή, όλα είναι μια χαρά. Και αυτή τη στιγμή έχω δημιουργήσει ένα προϊόν, αλλά δεν έχουμε περάσει ούτε τιμές ούτε τίποτα. Οπότε πάμε να τα περάσουμε τώρα, αφού έχουμε αποθηκεύσει. Πάμε τιμή, διαλέγουμε το φόρο 23%, είμαστε Ελλάδα, και περνάμε λιανική τιμή κατευθείαν με ΦΠΑ 129 ευρώ. Το PrestaShop θα υπολογίσει για μας την τιμή χωρίς το ΦΠΑ και θα την προσβάλλει εδώ. Πολύ ωραία. Μπορούμε να βάλουμε
Δεν χρειάζεται να βάλουμε καμία άλλη τιμή εδώ πέρα. Πατάμε και μία αποθήκευση και παραμονή. Εδώ πέρα πήραμε το πρώτο μας badge. Μας ενημερώνει ότι ξεκινήσαμε το κατάλογό μας. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, προσθέτουμε μία νέα ειδική τιμή. Θέλω αυτό το στρώμα να έχει προσφορά. Κοστίζει 129 ευρώ και θέλω να κάνω προσφορά μείον 29 ευρώ. Οπότε, όλα τα νομίσματα, όλες τις χώρες και όλες τις ομάδες. Ομάδες είναι visitor, guest και πελάτες. Όλα τα νομίσματα, αυτή τη στιγμή έχουμε περασμένο μόνο ευρώ. Μπορείτε να βάλετε ακόμα ένα νόμισμα από την εντοπιότητα, αλλά θα το δούμε σε άλλο μάθημα αυτό, σε άλλο part. Οπότε προχωράμε. Μπορούμε να βάλουμε ημερομηνία από πότε μέχρι πότε θα είναι διαθέσιμη η προσφορά μας. Άμα δεν βάλουμε ημερομηνίες, σημαίνει ότι είναι μόνιμα διαθέσιμη η προσφορά μας. Εγώ θα βάλω ότι είναι διαθέσιμο από σήμερα μέχρι και τέλος του μήνα. Και αφήνουμε τη βασική τιμή, εκτός αν θέλετε να βάλετε εσείς τη τιμή. Αλλά εμείς θα αφήσουμε τη βασική τιμή και θα εφαρμόσουμε μια έκπτωση είτε ευρώ είτε της 100. Εγώ θα βάλω ευρώ και θα βάλω 29 με ΦΠΑ. Αποθήκευση και παραμονή. Και έτσι έχω δημιουργήσει μια έκπτωση. Έτσι δημιουργούμε εκπτώσεις στα προϊόντα μας. Αυτή τη στιγμή από 5 Δευτέρου του 16 μέχρι 29 Δευτέρου του 16 τρέχει η έκπτωση μείον 29 ευρώ στο στρώμα 1251. Πολύ ωραία. Διαχείριση προτεραιότητας, όπως μας λέει και εδώ, μερικές φορές ένας πελάτης μπορεί να χωρέσει σε πολλαπλούς ειδικούς κανόνες τιμών. Όσο συνήθως δεν το χρησιμοποιείτε, αλλά άμα έχετε πολλά καταστήματα, μπορείτε για να το χρησιμοποιήσετε. Είναι οι προτεραιότητες στους κανόνες τιμής. Σε αυτό εδώ το part δεν θα το καλύψουμε αυτό εδώ, οπότε προχωράμε. Πάμε στο CEO, τα παίρνετε με τη σειρά. Βάζουμε πολύ σημαντικό κομμάτι για τα προϊόντα μας και μια μεγάλη δύναμη του PrestaShop είναι ότι είναι πολύ CEO friendly. Βάζουμε μετά τίτλο, ως συνήθως το όνομα του προϊόν, στρώμα 1251. Θα μπορούσαμε κάλλιστα να βάλουμε πρώτα την κατηγορία, το όνομα της κατηγορίας, στρώματα, παύλα, στρώμα 1251, μαλακό, γιατί μπορεί κάποιος να ψάξει στρώμα μαλακό, οπότε θα βγει η σελίδα μας. Αυτό εδώ το όμορφο character και 01 shop. Πολύ ωραία. Πάντα βάζουμε τελευταίο το όνομα του καταστήματός μας. Δεν ξεφεύγουμε από αυτόν τον αριθμό. Βλέπετε ότι όσο γράφω αφαιρεί. Άμα φτάσει στο 0, σημαίνει ότι γράψαμε πάρα πολύ και δεν θα το εμφανίσει η Google. Μέχρι εδώ. Μέχρι το 0. Το 0 είναι 70 χαρακτήρες. 01 shop και γράφουμε τελευταίο το όνομα του μαγαζιού μας, γιατί θα πάω και θα ψάξω στο Google στρώματα. Αυτό που θέλω να δω κατευθείαν και θα μου επικεντρώσει είναι στρώματα. Δεν θέλω πρώτα να εμφανιστεί, ειδικά άμα έχετε μεγάλο όνομα επιχείρηση. Πρώτα η επιχείρηση μου, όπως να εδώ, Terzostrong, αρχική. Δεν θα με τραβήξει το μάτι εμένα το όνομα της επιχείρησης, θα με τραβήξει το μάτι στρώματα IKEA, στρώματα Scoot. Θέλω να δω μετά την επιχείρηση, αλλά πρώτα θέλω να βεβαιωθώ ότι ψάχνω σωστά. Ωραία λοιπόν, αφού εξήγησα αυτό, πάμε με τα περιγραφή, γράφουμε μια περιγραφή και καλά είναι να περάσετε εδώ πέρα μέσα keywords μέσα στην περιγραφή τύπου στρώματα, μαλακό, σκληρό, ορθοπεδικό, για το εξοχικό και τα διάφτα. Αυτή τη στιγμή θα περάσω ένα dummy text
έχω πάει μείον 100, οπότε από εδώ μέχρι εκεί θα διαγράψω μείον 22, θα διαγράψω λίγο ακόμα, εδώ είναι τέλεια και φιλικό URL θα γράψω στρώμα παύλα 1251. Μπορείτε σαν φιλικό URL να γράψετε το όνομα του στρώματος ή μπορείτε να γράψετε στρώμα και έναν κωδικό, έτσι. Απλά γιατί το στρώμα σαν keyword αυτή τη στιγμή, γιατί έχουμε στρώματα, μετράει για το SEO. Ωραία, λοιπόν, πατάω αποθήκευση και παραμονή αφού τελείωσα και αυτό το section. Έχουν περαστεί και αυτά. Ωραία. Πάμε στους συνδέσμους μας. Στους συνδέσμους μας θα πούμε ότι αυτό το προϊόν, θα ανοίξουμε το home και θα εμφανιστούν τα στρώματα, ανοίξει τα στρώματα. Και φυσικά στο e-shop, στην κύρια κατηγορία μας, το οποίο είναι το home. Θα πατήσω αποθήκευση και παραμονή, δεν χρειάζεται τίποτα άλλο. Μπορείτε βέβαια να διαλέξετε ότι κατασκευάζετε από κάποιον κατασκευαστή. Στους κατασκευαστές μπορούμε να περάσουμε. Πάτησα κατασκευαστές, Open Link New Tab, σε ένα νέο tab ανοίγουμε δηλαδή. Αυτή τη στιγμή έχουμε έναν κατασκευαστή, τη Fashion on Manufacturer, την οποία την έχει φτιάξει η WordPress by default. Μπορούμε να προσθέσουμε το δικό μας κατασκευαστή και αυτό θα κάνουμε αυτή τη στιγμή. Προσθέστε έναν νέο κατασκευαστή. Κατασκευαστής Α. Μπορούμε να δώσουμε μια σύντομη περιγραφή και μια περιγραφή μεγάλη. Μπορούμε να βάλουμε το λογότυπο του κατασκευαστή, που αυτή τη στιγμή δεν έχω κανένα λογότυπο. Μετατίτλος, μεταπεριγραφή, πολύ σημαντικό. Καλό είναι να περνάμε κατασκευαστές. Αν πουλάμε, ας πούμε, παπούτσια και έχουμε σταράκια, μπορούμε να βάλουμε σταράκια, all stars. Και αν ψάξω εγώ στο Google σταράκια Θεσσαλονίκη ή κάτι, ή σταράκια Αθήνα, να βγει το κατάστημά μου, γιατί έχω κατασκευαστεί σταράκια. Μπορεί να γράψω το τίτλο, ας πούμε, σταράκια ή all star, έτσι. Οπότε, καλό είναι να έχουμε κατασκευαστές. Αν πάλι δεν θέλουμε να περάσουμε κατασκευαστές, με γεια μας και χαρά μας. Πατάω μια αποθήκευση. Ας γράψω ένα μικρό μετατίτλο. Αυτός είναι πολύ μεγάλος. Βασικά, κατασκευαστής α. Shop. Μεταπεριγράφη. Ωραία. Τα σκευαστής. Τέλεια. Ενεργοποίηση, αποθηκεύση. Και έτσι δημιουργήσαμε έναν κατασκευαστή. Πάμε πίσω στο προϊόν μας. Πατάμε F5 για την ανανέωση εδώ πέρα. Εδώ. Και διαλέγουμε τον κατασκευαστή Α. Αποθήκευση και παραμονή. Και εδώ πέρα θα κάνω μία παύση πριν πάω στην αποστολή και θα πω για τα αξεσουάρ. Αν είχα ακόμα ένα προϊόν, π.χ. άμα πάω και δημιουργήσω ένα καινούριο προϊόν, υπόστρωμα, θα μπορούσα να βάλω ότι το υπόστρωμα είναι αξεσουάρ για το στρώμα 1251. Στρώμα 1251 γράφω εδώ και πατάω search. Τώρα όμως επειδή είναι στο στρώμα 1251 δεν θα μου το εμφανίσει και έτσι δηλώνω ότι αυτό εδώ το, άμα τώρα κατασκευάζα ένα υπόστρωμα, ότι αυτό εδώ το προϊόν είναι αξεσουάρ για το στρώμα 1251. Ωραία. Τελείωσε η παύση και προχωράμε στην αποστολή. Αυτή τη στιγμή έχει δημιουργήσει MyCarrier, έχει δύο μεταφορείς. Έχει δημιουργήσει by default η PrestaShop, το MyCarrier και το 01 Shop. Το 01 Shop στην ουσία είναι να έρθει από το κατάστημα να παραλάβει ο πελάτης το προϊόν και αυτό θα βάλω τώρα.
και δεν θα πω τίποτα παραπάνω για τις μεταφορές και τις αποστολές, καθώς το λέμε σε επόμενο part και θα πατήσω αποθήκευση και παραμονή. Εδώ πέρα, πλάτος δέρματος, ύψος δέρματος, βάθος δέρματος και βάρος, κυρίως βάρος για τις ελληνικές μεταφορικές εταιρείες που κόλλησα. Είναι πολύ σημαντικό, πάνω από 2 κιλά χρεώνουν, οπότε καλό είναι να βάζουμε βάρος. Μπορούμε να βάζουμε και όλα στα φύς και να γίνεται ανάλογα το βάρος, άμα μπορούμε να το πούμε στις αποστολές αυτό, θα το δούμε άλλη στιγμή, απλά το αναφέρω τώρα, ότι μπορούμε να πούμε ποια είναι τα φύς πάνω από 2 κιλά κτλ. Σταματάω εδώ, δεν λέω τίποτα άλλο, θα το αναλύσουμε πολύ και περιληπτικά σε άλλο part. Πατάω αποθήκευση και παραμονή, κάθε section που τελειώνω πατάω αποθήκευση και παραμονή, έτσι απλά για ασφάλεια. Πάμε στους συνδυασμούς. Οι συνδυασμοί τώρα, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Θα πάω και θα ψάξω στο Google μεγέθη ή μέγεθος. Οκ, δηλαδή τι βγάζει Google, τι ψάχνει άνθρωποι αυτές τις μέρες. Μέγεθος στρωμάτων. Τώρα, δηλαδή, αλλά όταν γράφεις κάτι, η Google σου εμφανίζει τις πιο διάσημες αναζητήσεις που τρέχουν αυτή τη στιγμή και με το που γράφω μέγεθος, δηλαδή οι πιο διάσημες αναζητήσεις αυτή τη στιγμή είναι μέγεθος πέου και ορχαίων. Οι άνθρωποι σε όλη την Ελλάδα, δηλαδή, κυρίως όταν γράφουν μέγεθος, ψάχνουν είτε για πέος είτε για ορχαίο. Σταματάω εδώ, απλά μου έκανε εντύπωση. Μέγεθος στρωμάτων. Μεγέθη στα μέτρα σας, να μπούμε εδώ, στρώματα μεγέθη και στρώματα σκρούτς. Να δούμε που θα βρούμε τις πληροφορίες που θέλω. Ωραία, εδώ είναι οι πληροφορίες, τις βρήκαμε με την πρώτη, 92 από 192, 107 και μπλα μπλα μπλα. Ωραία, κλείνουμε τα υπόλοιπα, δεν μας χρειάζονται. Και θα πάμε στους συνδυασμούς. Στους συνδυασμούς στην ουσία, αυτό είναι. Φτιάχνουμε συνδυασμούς. Και πάμε να το δούμε στις ιδιότητες προϊόντος. Θα το ανοίξω ένα νέο tab. Με το mouse wheel συνήθως στα πιο πολλά ποντίκια έχει ένα κουμπί, το οποίο άμα το πιέσετε πάνω από εδώ, ανοίγει αυτόματα ένα tab, τουλάχιστον στο Chrome και στο Firefox, από ό,τι γνωρίζω. Άμα χρησιμοποιείτε Internet Explorer, θα σας συνιστούσα να χρησιμοποιήσετε ένα άλλο browser. Πάμε λοιπόν στις ιδιότητες προϊόντων. Αυτή τη στιγμή έχουμε size, shoe size, άμα έχουμε παπούτσια και color. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, είναι μερικές ιδιότητες και θα περάσουμε μια καινούργια ιδιότητα, προσθήκη νέας ιδιότητας. Όνομα. Μέγεθος. Ήθελα και εδώ να τον πιέσετε στο στρώματος. Το ίδιο και στο δημόσιο όνομα. Είπαμε αυτά είναι αγγλικά-ελληνικά, οπότε τα κάνετε και στα δύο. Πάντα, απλά τώρα επειδή έχουμε να καλύψουμε πάρα πολλά και είμαστε ήδη στο μισάωρο, δεν θα τα κάνω και στα ελληνικά και στα αγγλικά, αλλά να το θυμάστε πάντα ότι πρέπει να το κάνετε και στις δύο γλώσσες, άμα έχετε διγλωσσία. Αυτή τη στιγμή εγώ το περνάω μόνο στην κεντρική γλώσσα, η οποία είναι αγγλικά. URL, το αφήνουμε κενό, μετατίτλο, το περνάμε μέγεθος στρώματος, δεν είναι ένα shop, το αφήνουμε στο ναι και το αφήνουμε αναπτυσσόμενη λίστα. Αποθήκευση. Και τώρα θα περάσουμε προσθήκη νέας αξίας. Γιατί περάσαμε το μέγεθος στρώματος, αλλά στην ουσία περάσαμε μια κατηγορία. Τώρα πατώντας πάνω στο μέγεθος στρώματος, μπαίνω μέσα στην κατηγορία. Εδώ πέρα θα πατήσω προσθήκη νέας αξίας. Και θα ξεκινήσω να περνάω τις διαστάσεις των στρωμάτων.
η οποία η πρώτη είναι 92x192, γνωστό και ως μονό, αξία 92x192, βασικά θα το πάρω όλο, γνωστό ως και μονό, έτσι. Το ίδιο θα γράψω και στο μετατίτλο. Δεν είναι ένα shop που θα γράψουμε κατά πάντα. URL το αφήνουμε, θα φτιάξει μόνο του το PrestaShop, κόλλησα. Αποθήκευση και στη συνέχεια προσθέσετε μία άλλη αξία, γιατί έχουμε κι άλλη να περάσουμε, οπότε θα παθητήσω εδώ. Πάμε στην επόμενη, 107 και 192, B192, μετατίτλο, ένα shop, αποθήκευση. Πολύ ωραία, δεν θα περάσω τις επόμενες. Νομίζω καταλάβατε πως περνάτε όλες τις αξίες. Και θα πατήσω ιδιότητες προϊόντων, μέγεθος χρωμάτων και βλέπω ότι είναι περασμένες στις δύο αξίες μου. Πάρα πολύ ωραία. Έρχομαι πίσω στο προϊόν μου, πατάω F5 και πηγαίνω στους συνδυασμούς και θα πατήσω έναν νέο συνδυασμό. Από την ιδιότητα θα διαλέξω μέγεθος του χρώματος, αξία 92x192, προσθήκη και μπορώ να βάλω ειδική τιμή για αυτό εδώ. Μπορώ να το αφήσω και όπως έχει. Μια στιγμή να δω. Barcode, μπορεί να είναι διαφορετικό από το κεντρικό προϊόν. Ποσότητα που έχω για αυτή την ιδιότητα στρώματος. Αυτό είναι logistics κυρίως, για την αποθήκη μου. Αντίκτυπο στο βάρος, αν είναι πιο βαρύ, αύξηση, μείωση ή πιο ελαφρύ από το κεντρικό προϊόν που πέρασα και τιμολόγησα. Αν έχει αντίκτυπο στη τιμή του, αύξηση, μείωση, έχει δηλαδή αύξηση 50 ευρώ. Έτσι. Δεν έχει τίποτα. Εγώ θα το βάλω σε τίποτα. Και μπορώ να βάλω εικόνα. Αλλά αυτό λίγο αργότερα, γιατί πρέπει να ανεβάσουμε εικόνα. Οπότε, καλό θα είναι τώρα που το σκέφτομαι, πριν φτιάξουμε τους συνδυασμούς μας, πατήσω ακύρωση, να περάσουμε μία εικόνα. Με πέταξε στα προϊόντα, πατάω στο προϊόν μου, πάω εικόνες, λεζάντα θα το πω σε λίγο, προσθήκη αρχείων, ημίδηση στρώματα, μεταφορτώση και περιμένω. Ωραία, έχει ανεβεί ήδη. Για παράδειγμα όμως θα προσθέσω ακόμα ένα στρώμα, μεταφορτώση και αυτό. Μπορώ επίσης να διαλέξω πολλά μαζί και να τα ανοίξω και να μεταφορτώσω, όχι ένα-ένα. Για εξώφυλλο θέλω να είναι αυτό εδώ ή αυτό, διαλέγω ποιο θα είναι το εξώφυλλο. Λέγοντας εξώφυλλο, για να καταλάβετε και όλα στην ώρα, θα ενεργοποιήσω το προϊόν για να το δούμε. Αποθήκευση και παραμονή. Θα πάω στο shop μου. Θα κάνω μια ανανέωση στην μπροστινή τη σελίδα. Και βλέπουμε ότι έχει περάσει το νέο μας προϊόν, το οποίο κοστίζει 100 ευρώ και έχει προσφορά από 129 είναι στα 100 ευρώ. Πολύ ωραία, έχει περάσει η προσφορά μας. Είναι το στρώμα 1251. Quick View. Το Quick View μας θα δείχνει στα γρήγορα μια φλασιά. Πολύ ωραία. Μπορώ να πω και μέσα, More, να το δω. Φυσικά μπορώ να το αγοράσω. Εδώ πέρα είναι και η δεύτερη φωτογραφία. Οπότε όπως καταλαβαίνετε, πάμε στο Home.
Όπως καταλαβαίνετε, το εξώφυλλο είναι αυτή η πρώτη εικόνα. Αυτή τη στιγμή, άμα πάω στις εικόνες μου, είναι αυτή. Θα διαλέξω να είναι αυτή και θα πατήσω αποθήκευση και παραμονή. Και θα έρθω πίσω στο shop μου και θα δω ότι έχει αλλάξει το εξώφυλλο. Ωραία. Και πάμε πίσω στους συνδυασμούς. Θα πατήσω νέο συνδυασμό. Όχι, θα πατήσω πρώτα combinations. Είναι ένας πιο γρήγορος τρόπος για να παραλάβετε σε συνδυασμούς. Πατήσω OK. Και θα έρθω σε αυτό εδώ το κομμάτι. Λοιπόν, διαλέξω αυτά τα δύο με control. Πατάτε ένα κλικ, μετά πατημένο το control συνεχόμενα και ό,τι διαλέγετε με το κλικ μπαίνει και αυτό στη σειρά. Ό,τι ξαναδιαλέγετε, αφαιρείτε. Ωραία, και πατάω προσθήκη. Μπορώ να κάνω και συνδυασμούς, το συνδυασμό. Δηλαδή, το 97-107 και έχει και χρώμα red και black. Έτσι. Όπως και το 107x192 έχει χρώμα red και black. Και άμα πατήσω προσθήκη, θα βγουν 4. Προσθήκη. Βλέπουμε ότι μπήκαν μόνο 2 αυτή τη στιγμή, 92x192 και 107x192. Θα διαλέξω αυτό και το pink και όπως βλέπουμε δημιουργεί ένα pink. Ωραία. Έχουμε ένα ροζάκι. Ωραία λοιπόν. Να βάζουμε τιμές. Άμα θέλουμε μια ειδική τιμή, το 52, το 192 δεν θέλω να έχει μια ειδική τιμή, όμως το 107 και 192 θέλω να είναι πιο ακριβό από την αρχική τιμή, θέλω να είναι στα 150 ευρώ. Αυτόματα, μετά ΦΠΑ το βάζουμε, αυτόματα υπολογίζει και το ανέφ ΦΠΑ. Βάζουμε ποσότητα, ότι έχουμε 50 κομμάτια στην αποθήκη, έχουμε 10 κομμάτια στην αποθήκη. Μπορούμε να βάλουμε και 0 και να δούμε μετά ότι θέτουμε στο PrestaShop ότι ξέρεις τι, ακόμα και 0 να είναι διαθέσιμο προς πώληση το προϊόν μας. Μπορεί να το αγοράσει, θα το παραγγείλω εγώ και θα το πουλήσω, δηλαδή πούλησέ το. Άμα όμως δεν το πούμε αυτό στο PrestaShop, στον πελάτη μας θα ενημερώνει ότι ξέρεις τι, έχουμε αυτό το προϊόν στο κατάλογο μας, απλά αυτή τη στιγμή δεν είναι διαθέσιμο γιατί δεν το έχουμε στην αποθήκη μας, έχει τελειώσει. Οπότε δεν μπορείς να το αγοράσεις και δεν τον αφήνει να το αγοράσεις. Ωραία λοιπόν, εξηγώντας αυτό, πατάω δημιουργία παραλλαγών και αυτόματα φτιάχνει όλα αυτά τα combinations. Όπως βλέπουμε, είναι color pink, επειδή έβαλα και το pink, στο 92x192. Με αντίκτυπο στη τιμή 0 και αντίκτυπο στη τιμή για το 1,5 χωρίς ΦΠΑ 121. Πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε τι κάνουμε στο προστινό μας κατάστημα. Εδώ πέρα δεν έχει αλλάξει τίποτα. Θα δω ακριβώς το ίδιο. Όταν όμως μπω μέσα στο More και διαλέξω εδώ πέρα μέγεθος στρώματος 107x192, η τιμή μου κανονικά πρέπει να αλλάξει σε αυτή που έχω θέσει, παρόλο που δεν αλλάζει αυτή τη στιγμή. Θα κάνω μια ανανέωση μήπως. Όχι, δεν αλλάζει. Γιατί κανονικά δεν αλλάζει. Δεν το κατάλαβα αυτό. Να δω λίγο κάτι. Νομίζω pink. Μάλιστα. Λοιπόν, διαγραφή, ok. Και διαγραφή, ok.
να βγάλω το pink. Όπως είδαμε όμως, παρόλα αυτά, εμφανίστηκαν οι επιλογές, το color που έβαλα, pink, θα μπορούσε κάλλιστα να έχει black και grey κτλ. Και το μέγεθος στρώματος, το οποίο διαλέγει τι μέγεθος στρώματος θέλει ο πελάτης από το στρώμα 1251. Και κανονικά αυτή τη στιγμή απλά δεν δούλεψε, το οποίο θα το διορθώσουμε τώρα. Κανονικά, όταν αλλάζει στρώμα, μπορεί να αλλάζει και τιμή αυτόματα εδώ πέρα πάνω. Πάμε να το δούμε. Θα δημιουργήσουμε δύο νέους συνδυασμούς. Product Combination Generator, OK. Θα βάλουμε αυτά τα δύο, προσθήκη. Με τα ΦΠΑ 150. Επιλεγμένη ποσότητα θα βάλω 10. Προσθήκη. Πολύ ωραία. Και διαλέγουμε. Για κάποιο λόγο πάλι δεν δουλεύει. Και νομίζω ξέρω γιατί. Μηχανική 129. Ναι, γι' αυτό. Γιατί είναι η ίδια η τιμή στην ουσία. Οπότε θα πάω στους συνδυασμούς. Θα πατήσω επεξεργασία εδώ πέρα. Και εδώ πέρα θα βάλω 250. Και θα διαλέξω και εικόνα, μια που μπήκα εδώ πέρα. Θα διαλέξω μια στιγμή. Η κεντρική μου εικόνα είναι αυτή εδώ. Ωραία. Άρα εγώ θα διαλέξω ότι είναι αυτή η εικόνα. Άμα αλλάζει, δηλαδή άμα είχα κόκκινο και μαύρο, θα μπορούσα να διαλέξω εδώ πέρα ότι το κόκκινο. Άμα ήταν το κόκκινο εδώ πέρα. Αυτό εννοώ. Αποθήκευση και παραμονή. Και πάμε να κάνουμε ανανέωση στο κατάστημά μας, στο προϊόν μας. Βασικά τι χρειάζεται να κάνουμε ανανέωση, πατάμε κατευθείαν more. Ωραία. Διαλέγω τώρα 107-192, βλέπουμε ότι αλλάζει εδώ πέρα. Αλλά δεν ενημερώνει πάλι, δεν ενημερώνει εδώ πέρα. Πρέπει να αλλάζει η τιμή. Για κάποιο λόγο δεν το κάνει. Και δεν ξέρω γιατί. Ίσως άμα θέσω και εδώ πέρα τη τιμή. Αντίτυπος τιμή καθόλου, αντίτυπος τιμής καθόλου, αντίτυπος τιμή μονάδας καθόλου. Μόνο νομίζω να δοκιμάσουμε δηλαδή. Πάμε στις τιμές. Θα σου μαθαίνω 0. Αποθήκευση και παραμονή. Πάμε στους συνδυασμούς. Και στο πρώτο συνδυασμό θα βάλουμε αντίτυπο στην τιμή μονάδας, αύξηση, ναι, δεδομένα, αποθήκευση και παραμονή και είναι αυτή εδώ. Αντίτυπο στην τιμή δεν βάλαμε, δεν είναι. Μεγάλη στο προϊόν. Συνδυασμού. Ξεκινάμε και με εκνευρίζει η κατάσταση. Λοιπόν, τιμές είναι μηδενικές. Θα βγάλω και την ειδική τιμή και θα πάω στους συνδυασμούς και θα περάσω πρώτα Combination Generator.
περάσω στα δύο στρώματά μου. Μετά ΦΠΑ 150, 200, δημιουργία παραλλαγών. Πολύ ωραία. Και πάμε στα στρώματά μου. Ωραία. Κανονικά αυτό έπρεπε να γίνει από την αρχή. Η μηδενική τιμή το εμπόδιζε. Οι τιμές εδώ πέρα. Καλό είναι να είναι μηδενικές όταν έχουμε πολλούς συνδυασμούς και έχουν αντίκτυπο στη τιμή. Αλλά το ψηλιάστηκα. Βλέπουμε λοιπόν ότι όταν διαλέγω ένα μέγεθος στρώματος αλλάζει η τιμή. Ωραία. Αυτό ήθελα να δείξω στην αρχή. Και συνεχίζω με τους συνδυασμούς στις ποσότητες, η οποία είναι στην ουσία η αποθήκη μου. Έχει δύο επιλεγμένα συστήματα διαχείρισης της αποθήκης, το PrestaShop. Υπάρχει το προηγμένο και υπάρχει και το απλό. Το προηγμένο είναι λίγο πιο δύσκολο, καθώς στην ουσία πρέπει να περνάμε τις παραγγελίες μας από τους κατασκευαστές. Ότι εγώ παρήγγειλα 10 κομμάτια από αυτόν τον κατασκευαστή για αυτό το προϊόν. Αυτά τα κομμάτια τα παρήγγειλα τότε και ήρθανε τώρα. Οπότε τώρα είναι διαθέσιμα. Είναι ένα πολύ προηγμένο σύστημα logistics και έτσι έχουμε και ένα tracking από το κατασκευαστή, πότε έκανα παραγγελία, πόσα κομμάτια έκανα και τι πλήρωσα και όλες, γιατί περνάμε και τιμές. Και αν περνάμε όλες τις τιμές, το τι πλήρωσα στο κατασκευαστή, το τι αγόρασε ο πελάτης, έτσι μπορούμε να μπορεί η PrestaShop να υπολογίζει και το καθαρό κέρδος μας του μήνα ή του χρόνου. Αν περνάμε τα πάντα και είναι ενημερωμένο το σύστημα της PrestaShop, έχουμε πολύ καλά στατιστικά και οικονομικά στατιστικά. Αλλά θα σας συνιστούσα να μείνετε στο απλό σύστημα διαχείρισης, καθώς είναι πολύ πολύπλοκο το σύστημα διαχείρισης αποθήκης. Θα το δούμε σε άλλο part. Αυτή τη στιγμή θα χρησιμοποιήσουμε το απλό. Θα πάω και θα πω δηλαδή ότι θέλω να καθορίζω τις διαθέσιμες ποσότητες χειροκίνητα και θα πω ότι αυτό έχω 10 κομμάτια για το μέγεθος 92x192 και 5 κομμάτια για το μέγεθος 107x192. Όταν εξαντληθεί αυτό που έλεγα πριν, μπορώ να πω ή άρνηση παραγγελίας ή επιτρέψτε τις παραγγελίες. Βλέπουμε ότι μερικές επιλογές PrestaShop τα αποθηκεύει αυτόματα. Ή το αφήνω στην προεπιλογή, η οποία αυτή τη στιγμή είναι άρνηση παραγγελίας, την οποία την προεπιλογή τη βρίσκει εδώ πέρα στις προτιμήσεις προϊόντων. Για όλα τα προϊόντα είναι αυτές οι προτιμήσεις, τα οποία είναι προτιμήσεις προϊόντων. Το κλείνουμε, θα το δούμε μετέπειτα σε άλλο part. Αυτή τη στιγμή θα πατήσω επιτρέψτε τις παραγγελίες ή βασικά δεν θα αλλάξει τίποτα. Θα βάλω μηδενική τιμή το 1251, το 107-192 και θα πατήσω άρνηση παραγγελίες, αποθήκευση και παραμονή. Και θα πάω να κάνω μια ανανέωση στο κλείνω τους κατασκευαστές, κλείνω και τις ιδιότητες προϊόντων, στο shop μου, κλείνω και τα μεγέθη των στρωμάτων. Κάνω μια ανανέωση. Βλέπουμε ότι υπάρχει διαθέσιμη ποσότητα στο στρώμα και μέγεθος 92x192. Αν πατήσω πλήση, αυτόματα δεν το προσθέτει στο καλάθι. Μου λέει ότι αυτό που έχω αυτή τη στιγμή είναι 10. Δεν έχω 13. Ούτε 11. Όμως 10 έχω να σου δώσω. Θα πάω να διαλέξω το 107x192 και βλέπουμε ότι δεν μου βγάζει quantity πλέον, ποσότητα δηλαδή, και με ενημερώνει ότι, ξέρετε, αυτή τη στιγμή δεν έχουμε αυτό το μέγεθος στην αποθήκη μας. Περιμένουμε, ας πούμε, να έρθει. Πολύ ωραία. Αυτό ήθελα να δείξω. Και πάμε στις εικόνες, όπου έχουμε δείξει ήδη τι γίνεται
Στη λεζάντα καλό είναι να βάζετε μια λεζάντα και όχι το όνομα του στρώματος, καλό είναι να βάλετε κρεβάτι στρώμα. Π.χ. γιατί άμα ψάξω εγώ στο Google κρεβάτι στρώμα, να μου βγει ως εικόνα εδώ πέρα το δικό μου. Και αν πατήσω εδώ γιατί μου αρέσει, ξέρω εγώ, αυτή η εικόνα, να πάει στην ουσία στο κατάστημά μου, visit page, και τις πηγαίνω σε αυτό το κατάστημα που ήταν του Scrooge, έτσι. Πώς ξαφνικά ήρθε κάποιος στο κατάστημά μου και ψάχνει το προϊόν μου και βλέπει το προϊόν μου και μπορεί να καταλήξει και σε μια παραγγελία. Πολύ ωραία, σημαντικό κομμάτι SEO είναι γι' αυτό, οπότε κρεβάτι στρώμα εδώ, αποθήκευση και παραμονή, βάζουμε μια λέξη κλειδί δηλαδή στην ουσία εδώ και πάμε στα χαρακτηριστικά του προϊόντος. Στα χαρακτηριστικά του προϊόντος μπορούμε να πούμε ότι το ύψος είναι 50 εκατοστά, το width είναι 192, το depth, το βάθος, το weight, ζυγίζει ας πούμε 50 κιλά. Έτσι, τα χαρακτηριστικά του προϊόντος. Πατάω και μια αποθήκευση. Μπορούμε να δημιουργήσουμε καινούργια χαρακτηριστικά προϊόντος και θα δημιουργήσω, το ανοίγω εδώ πέρα, χαρακτηριστικά προϊόντος. Έρχομαι εδώ, προσθήκη νέο χαρακτηριστικό και είναι ακριβώς όπως τις ιδιότητες προϊόντος. Θα γράψω τύπος στρώματος δεν είναι ένα shop. URL το αφήνω για θα βάλει η πρέσταση μόνη της. Είπαμε αγγλικά και ελληνικά, μην το ξεχνάτε. Συγγνώμη, μας πιάσαν. Να πάω να απαντήσω. Ωραία, που είχα μείνει στα χαρακτηριστικά προϊόντος. Δημιουργήσαμε ένα τύπο στρώματος και θα βάλουμε μια καινούργια αξία. Προσθέστε μια αξία χαρακτηριστικού, λειτουργεί ακριβώς όπως η ιδιότητα του προϊόντος. Και θα βάλουμε τύπο στρώματος, αξία, σκληρό. Είναι πολύ σκληρό. URL κενό. Τι γράφω, αλλού είναι το μυαλό μου. Λοιπόν, αποθηκεύστε, προσθέστε μια καινούργια αξία. Μαλακό. Αποθήκευση. Ωραία. Κάνουμε μια ανανέωση εδώ. Και βλέπουμε ότι έχουμε τύπο στρώματος και μπορούμε να διαλέξουμε μαλακό. Και να βάλουμε για μια άλλη αξία. Από εδώ, εκεί που πάτησα, μπορούμε να βάλουμε ένα νέο χαρακτηριστικό χωρίς να πάμε στα χαρακτηριστικά. Να μου πίσω όμως τώρα. Χαρακτηριστικά λοιπόν. Τύπος στρώματος μαλακό. Αποθήκευση. Αποθήκευση με δωραγωνία, πρέπει να πατήσω, αλλά δεν πειράζει. Ξαναμπαίνω στο κοινό λοιπόν. Κάνω μια ανανέωση εδώ και βλέπω ότι εμφανίστηκαν τα χαρακτηριστικά. Βλέπουμε ότι όλα είναι στα αγγλικά. Άμα διαλέξω ελληνικά, μερικά πράγματα θα παραμείνουν στα αγγλικά. Αλλά βλέπουμε ότι όπου έβαλα πέρασα ελληνικά, βλέπουμε μετατίτλος ας πούμε, ότι είναι στα ελληνικά και ο τίτλος. Μερικά πράγματα, μερικά sections θα έχει μεταφρασμένα ήδη πρέσταση για μας, όπως το μπλα μπλα μπλα, χαρακτηριστικά, κριτικές, κυρίως για το default θέματα έχει. Άμα αγοράσετε ένα θέμα, θα πρέπει να το μεταφράσετε εσείς. Και αυτό θα γίνει στο εντοπιότητα μεταφράσεις. Θα το δούμε σε άλλο part, απλά το αναφέρω τώρα, άμα βιάζεστε. Βλέπουμε λοιπόν ότι στα χαρακτηριστικά έχει εμφανιστεί τύπος στρώματος μαλακό. Πολύ ωραία. Και ερχόμαστε πίσω. Πάμε στα... εδώ. Το κλείνω αυτό.
Πάμε στο προϊόν μας και πάμε στην προσαρμογή. Εδώ πέρα στην ουσία μπορούμε να βάλουμε πεδία αρχείου ή κειμένου. Αυτή τη στιγμή δεν θα περάσω τίποτα και δεν είναι τόσο σημαντικό. Στα σημεία αρχεία μπορώ να περάσω το manual, ας πούμε, το εγχειρίδιο χρήσης, άμα ήταν ένα τεχνολογικό προϊόν, έτσι, ώστε να είναι διαθέσιμο ο χρήστης να το κατεβάσει. Μπορώ να περάσω να βάλω το certificate, ξέρω εγώ, του στρώματος και να μπορεί να το κατεβάσει. Έτσι, στην ουσία προσθέτουμε ένα αρχείο το οποίο μπορεί να κατεβάσει ο χρήστης. Γιατί είναι το όνομα του συγκεκριμένου αρχείου. Μας δεις. Έτσι. Αυτό στην ουσία. Και αφού προσθεθεί εδώ, πατάμε προσθήκη για να είναι διαθέσιμο. Στους προμηθευτές, αυτή τη στιγμή έχουμε έναν προμηθευτή, το Fashion Supplier. Μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα καινούριο και να πούμε ότι αυτό το στρώμα μου το δίνει π.χ. ο επιπλοποιός Α, έτσι, ή ο στρωματάς Α. Ώστε να μπορώ εγώ να κάνω αναζήτηση αναπρομηθευτή ή ανακατασκευαστή. Έτσι. Άλλο κατασκευαστής που το κατασκευάζει και άλλο προμηθευτής που μου το προμηθεύει. Αν δεν βάλουμε καθόλου, πολύ απλά δεν είναι διαθέσιμη η αναζήτηση αναπρομηθευτή. Αυτά λοιπόν, και φτάσαμε κοντά στη μία ώρα μαθήματος για τα προϊόντα μας, πώς περνάμε προϊόντα. Νομίζω κάλυψα τα πάντα εκτός από την προσαρμογή. Η προσαρμογή λοιπόν, έχω φτιάξει εδώ πέρα δύο. Έκανα ένα pause και τα δημιούργησα ήδη για να σώσω λίγο χρόνο, να μην ξεφύγουν πάρα πολύ μία ώρα. Για αρχή έβαλα ένα και ένα αποθήκευση και δημιουργήθηκαν αυτά τα δύο. Η προσαρμογή είναι όταν εγώ θέλω να κάνω μια διαφοροποίηση στο προϊόν. Δηλαδή, θέλω, ας πούμε, το στρώμα αυτό, έτσι όπως το βλέπω, να έχει μια τρύπα εδώ στη μέση. Δεν ξέρω γιατί το θέλω αυτό, απλά το θέλω. Ωραία. Κατεβάζω και την εικόνα, το κάνω και Photoshop πια και έρχομαι εδώ και λέω ορίστε το αποτέλεσμα που θέλω. Έτσι, τώρα αυτός είναι ο τίτλος. Εγώ μπορώ να βάλω κάτι πιο σχετικό, να γράψω εικόνα παραλλαγής. Μήνυμα για την παραλλαγή. Έτσι. Δεν θα το κάνω για να σώσουμε χρόνο. Θα μπορούσε κάλλιστα να ήταν εδώ εικόνα παραλλαγής και μήνυμα παραλλαγής και να γράψω αυτό είναι το αποτέλεσμα που θέλω. Στρωμάει και να πατήσει save ο πελάτης και έτσι ενημερωνόμαστε ότι ο πελάτης αυτός θέλει αυτή την παραλλαγή. Μπορούμε να το κάνουμε, δεν μπορούμε. Αυτό όμως φυσικά θα είναι διαθέσιμο σε εμάς να δούμε αυτή την παραλλαγή όταν ο πελάτης κάνει την παραγγελία. Ωραία. Βλέπουμε ότι μπαίνει και το προσαρμοσμένο πεδίο. Αυτό είναι το αποτέλεσμα που θέλω. Μόλις ολοκληρωθεί θα μπορούμε να δούμε το προσαρμοσμένο πεδίο. Αυτό και για την προσαρμογή ήταν το τελευταίο που είχα να πω. Νομίζω ότι τα έχω καλύψει όλα αυτή τη στιγμή. Εδώ πέρα στα συνημμένα αρχεία μου είναι όλα τα συνημμένα αρχεία, όλα ό,τι έχω περάσει για όλα μου τα προϊόντα. Μερικά θέματα στα προϊόντα υποστηρίζουν και βίντεο και έχουν την επιλογή όταν κοιτάει το στρώμα να εμφανίζεται και ένα βίντεο. Είναι εμφανίζεται επιλογή δείτε βίντεο. Υπάρχει και πρόσθετο το οποίο το κάνει αυτό, αλλά δεν θα το καλύψουμε αυτή τη στιγμή καθώς ήδη φτάσαμε στη μία ώρα
Οπότε, just ακριβώς μία ώρα τώρα. Οπότε σταματάω εδώ και ελπίζω να σας κάλυψα. Μην ξεχνάτε να αφήνετε τις ερωτήσεις σας στα YouTube, στα comments των tutorial. Θα χαρώ πάρα πολύ να δω ερωτήσεις και να σας απαντήσω. Είτε στο YouTube channel μπορείτε να αφήσετε το σχόλιο, είτε στο Internet Generator blog. Να βρείτε το μάθημα και να αφήσετε το σχόλιο σας εκεί. Όπου και να γίνει αυτό, θα ενημερωθώ σχεδόν άμεσα και το συντομότερο δυνατό θα έχω απάντηση στην ερώτησή σας. Αυτά λοιπόν, καλή συνέχεια και να ξέρετε ότι όσο πιο καλά περνάτε τα προϊόντα σας και σε όλες τις γλώσσες, μην το ξεχνάτε, πολύ σημαντικό, και αφιερώνετε περισσότερο χρόνο για κάθε προϊόν σας, ειδικά για το κομμάτι SEO, εικόνες, συνδυασμούς κτλ. Τόσο το καλύτερο για να έρθει ένας πελάτης και να κάνει μια καινούργια παραγγελία, να κερδίσετε και ένα καινούργιο πελάτη στο κατάστημά σας. Αυτά. Καλή συνέχεια.